Καζούλη, μου στρουμφίζεις λίγο το κατσαβίδι? Ορίστε, πάρ' το ξεφτέρι. Έπρεπε να το περιμένω. Πάτα τον γκάζι, να δούμε πώς πάει. Χαζούλη! Εντάξει. Χαζούλη! Δεν μπορώ να φτιάξω τίποτα με το χαζούλι. Σε ευχαριστώ, μπαμπανταντά. Με λίγες προσαρμογές θα είσαι ο τέλειος βοηθός. Στρούμφισε μου το σφυρί, παρακαλώ. Σφύρι. Σφύρι. Τώρα στρούμφισε μου το σφυρί. Σφύρι. Και τώρα στρούμφισε μου ένα καρφί. Καρφί. Το πολύγωνο κλειδί. κλειδί. Τριώνει. Χυμό στρουμφόμουρου. Στρουμφοκλειδί. Στρουμφοκλειδί. Τέλεια. Θα κάνουμε σπουδαία ομάδα εσύ και... Στρουμφοκαταστροφή. Είσαι καλά? Στρουμφοκαταστροφή, στρουμφοκαταστροφή, στρουμφοκαταστροφή. Τι στρουμφίζεις? Τι στρουμφίζεις, τι στρουμφίζεις. Έχει βγει εκτός ελέγχου. Εκτός ελέγχου. Αγωναγέμαι. Κάτσε ακίνητος να σε διορθώσω, στρουμφοκέφαλε. Αυτό μου έλειπε. Χάθηκε η μνήμη του από το χτύπημα. Θα πρέπει να τον διδάξω τα πάντα από το μηδέν. Μπαμπανταντά, το στροφομορό έκανε πάλι κακά. Μπορείς να του αλλάξεις πάνω. Τι είναι αυτό? Πέταμα. Φυσικά, πέταμα. Ξεφτέρι, μήπως θέλουν λιγάκι στρούφισμα οι πίδες του ρομπότ σου, Γιατί έχω την εντύπωση ότι έχασε το στρούμφ του. Έχασε το στρούμφ του. Έχασε το στρούμφ του. Ησύχασε, Προκόπη. Είχε ένα τύχημα, αλλά θα τον φτιάξω. Ποιος θέλει μια σφιχτή αγκαλιά? Αγκαλιά. Σφιχτή αγκαλιά. Προκόπη! Τι είναι αυτό? Και αυτό? Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ένα κλειδί και αυτό ένα καρφί. Και αυτό? Και εκείνο? Και εκείνο? Στρουμφένιο πριόνι, φτιάρι, μήλος πιπεριού. Στρουμφοκλειδί. Εγώ στρουμφοκλειδί. Είμαι ένα στρουμφοκλειδί. Είμαι ένα στρουμφοκλειδί. Ειδική παραγγελία για το ξεφτέρι. Είμαι εγώ στρουμφοκλειδί. Όχι! Τι έχεις πάθει εσύ? Αυτό στρουμφοπονάει. Η τούρτα είναι χαχά, το τηγάνι είναι μπουμ μπουμ και το μπουμ μπουμ είναι κακό. Μπουμ μπουμ κακό. Με λίγη υπομονή θα γίνει σούπερ μπαμπάς, ξεφτέρι. Βοηθό χρειάζομαι και τον χρειάζομαι τώρα. Αν όμως δεν αλλάζει πάνω στο στρουφομορό αυτός, τότε ποιος? Γκρινιάρη, είναι η σειρά σου. Σούπερ στρουμφομπαμπάς. Σούπερ στρουμφομπαμπάς. Αρκετά πια. Θα επαναφέρω τη μνήμη σου. Στρούμφισε κάπου αλλού και δες αν είμαι εκεί. Στρουμφίζω κάπου αλλού. Είναι εδώ ο μπαμπάς. Είναι εδώ ο μπαμπάς. Πού είσαι? Πού είσαι μπαμπά? Πού είσαι μπαμπά? Στρουμφίζω κάπου αλλού. Πού είναι ο μπαμπάς? Κοίταψε, Ψιλέλ. Να ένα. Με τη βοήθεια του Βελζεβούλ, αυτό θα είναι το πρώτο από τα καταραμένα στρουμφάκια που θα πέσει στη διαβολική μου παγίδα. Κοίτα να μαθαίνεις. Πρώτα θα σκοντάψεις το καλώδιο. Μετά θα πηδήξεις σε αυτό το μανιτάρι, θα πέσει πάνω στο δέντρο, ρίχνοντας την πέτρα πάνω στο κορμό και τελικά θα προσγειωθεί μέσα σε αυτό το καλάθι. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται? Τι εννοείς ότι δεν θα πιάσει? Παστίχημα!
Τι είναι αυτό? Ο, αου, ουι, πλάτ. Ο, α, ου. Είμαι ιδιοφυΐα. Γέλα όσο θες, ψωρόγατο. Έπιασα μία από αυτές τις μαριονέτες. Σφιχτή αγκαλιά. Στο όνομα του Βελζεβούλ, τι δυνατός που είσαι. Ποιος σε έφτιαξε? Έφτιαξε. Τι είναι αυτό? Εννοώ, ποιος είναι ο μπαμπάς σου? Ο στρουμφό μπαμπάς μου. Ναι, αλλά πού είναι? Κάπου αλλού. Κάπου αλλού? Λοιπόν, είσαι τυχερός. Είναι ακριβώς εδώ. Στρουμφομπαμπά! Στρουμφομπαμπά! Πού είσαι? Ω Θεέ μου, θα πρέπει να πήγε πάλι στο χωριό. Πολύ κακό αυτό. Θα έρθουμε μαζί σου αν θέλεις. Ξέρεις το δρόμο? Ναι, Α? το στρουμφοκλειδί θυμάται τα πάντα. Τέλεια τότε! Επίτρεψέ μου να πάρω μόνο 2-3 πραγματάκια για το δρόμο. Μα πού έβαλα το σάκο για τα στρουμφάκια? Τι είναι αυτό, και αυτό, και αυτό. Μια στρουμφοπαγίδα! Δεν είναι παιχνίδι! Δώσ' το μου! Θα σε κάνω αγκαλίτσα! Τι είναι αυτό? Σε ευχαριστώ! Αυτό είναι ακριβώς αυτό που έψαχνα! Για πάμε! Βιαστείτε! Για πάμε, βιαστείτε. Τώρα δείξε μου το δρόμο! Πώς ακριβώς έφτασες εδώ? Πρόσεχε, άθλια μαριονέτα! Εννοώ, πώς ήρθες ως εδώ από το χωριό? Παρακαλώ, μετά από σένα. Τι είναι αυτό? Ένα δέντρο. Και αυτό. Ένα δέντρο. Και αυτό. Άλλο δέντρο. Ποιος είναι αυτός? Γύρνα ξανά εδώ. Είναι επικίνδυνος. Γιατί? Είναι γίγαντας. Αυτός τρώει ανθρώπους. Είναι κακό να τρως ανθρώπους. Δεν θα ήθελες αυτός ο κακός γίγαντας να φάει το θείο Δρακουμέλ, έτσι? Οι κακοί τρώνε ανθρώπους. Είναι κακό να τρως ανθρώπους. Ακριβώς. Και τώρα θα παίξουμε ένα παιχνίδι και θα κρύψουμε τα στρούμφ σε αυτό το σάκο. Θα δεις κι εσύ. Είναι διασκεδαστικό. Γιατί? Σταμάτα να κάνεις τόσες ερωτήσεις! Είναι διασκεδαστικό γιατί θα κάνουμε ότι τα πιάνουμε και θα παριστάνουν ότι φοβούνται και θα τρέχουν. Είναι αστείο να πιάνεις στρούμφ. Ναι! Βοήθεια! Έρχεται να μας στρούμφίσει ο Δρακουμέλ! Στρούμφισου να σώθεις! Ο Δρακουμέλ και το ρομπότ επιτίθενται! Τι, το ρομπότ! Αριστάνουν ότι φοβούνται. Γεια σας! Σας έπιασα! Στρούμφιστε μας όλα! Στρούμφο κρυφτό. Στρουμφοκλειδί! Να παίξουμε στρούμφο κρυφτό. Στρουμφοκλειδί, τι στρουμφίζεις με τον Δρακουμέλ, είναι κακός! Δεν τρώει ανθρώπους. Παίζουμε πιάσε τα στρούμφ. Έχει πλάκα. Ο στρουμφομπαμπάς του να φανταστώ! Μπορείς να το φας αυτό. Είναι όλο δικό σου. Στρουμφοκλειδί, βοήθεια! Έλα τώρα, κάνε κάτι! Γρήγορα, πρωτού με φάει! Είναι κακό να τρως ανθρώπους. Είναι πολύ κακό να τρως τον στρούμφο μπαμπά. Κακιά γάτα! Είναι πολύ κακό αυτό που έκανε. Δεν θα κάνεις μπουμ-μπουμ στον καλό θείο Δρακουμέλ, έτσι? Ο θείος Δρακουμέλ είναι τόσο καλός και γλυκός, αξίζει μια σφιχτή αγκαλιά.
Σφιχτή αγκαλιά. Άσε με, ήσυχο! Ο Καταραμένο Δρακουμέλ ξύλινο είναι κακός. Δρακουμέλ κακός. Είναι καλό να μην υπακούς τον κακό Δρακουμέλ. Σφιχτή αγκαλιά. Μπράβο σου, στρούμφοκλειδί. Πολλά μπράβο στο στρουφοκλειδί! Μας έσωσε τη ζωή! Στρούμφοκλειδί, όχι. Το στρούμφοκλειδί έχασε το στρούμφ του. Αφήστε με κάτω! Ξέρεις, δεν είναι πολύ καλό να τρως ανθρώπους. Σφυρί, Σφύρι, κατσαβίδι, κατσαβίδι, στρούμφοκλειδί. στρούμφοκλειδί. Επιτέλους έφτιαξες το βοηθό σου! Μου στρούμφιζε περισσότερο όταν ήταν σαν μεγάλο μωρό! Και εμένα. Τα λέμε! Και εμένα. Σφιχτή αγκαλιά. Σφιχτή αγκαλιά.